Γεια σου, Γιάννη. Θα με σκοτωθείς το μικροφωνάκι. Γιάννη, κρατάω μη σε πάρει σε πισάκες. Έλα ρε Γιάννη. Καλά, έρχεστε όλοι από εδώ. Γιάννη, είσαι φιλαράκι με το Σταύρο. Με τι κάθε πρωί, 6 μνάτε κάθε μία, πίνετε καφέ, μετά ο Σταύρος πάει τρώει. Καφέ. Θα ποτάρουμε τώρα. Τι είναι, δεν καταλάβω. Λοιπόν, θα βάλεις μικροφωνάκι, εντάξει, και θα είσαι και θα αφήσεις δίπλα μου να κάνεις το βοηθό μου, εντάξει, και σε βλέπω σβέλτο, είσαι γρήγορο. Έλα, βάλει το μικροφωνάκι γρήγορα του Γιάννη. Ωραία, σήμερα που βλέψαμε. Τι λογές σήμερα βλέπεις. Λοιπόν, Γιάννη, επειδή από ό,τι σέρνουσα από τη φάτσα, έλαβα, είσαι πιο έξυπνος από θα πάρεις αυτή την πλακέτα, θα είσαι βοηθός. Κάμε γύρισμα μιας σκηνής από ένα ψιλοροζ DVD. Ψιλοροζ, Βάσο, μη φοβάσαι. Τι θα κάνεις εσύ, θα ξεκινάς από εδώ που έχεις ξεκινήσει το γύρισμα, που είναι ο προβολέας. Εδώ ρε, μένα κοιτάς, τι χαδιέμαι, ξεκινάς από εδώ που είναι ο προβολέας, θα πηγαίνεις στη μέση εκεί που είσαι τώρα, θα λες κατά 5, 4, 3, 2, 1 action, που σημαίνει δράση στα αγγλικά, θα χτυπάς την πλακέτα και ξαναγυρίζεις πίσω. Εντάξει, για να σε δω. Το λέω μόνο. Πάμε Γιάννη, έλα Γιάννη, ξεκίνα, πάμε μια πρόβα. 4. Θα πηγαίνεις μέχρι το κέντρο, θα λες 5, 4, 3, 2, 1, άξιο, θα κλείσεις την κλακέτα και θα ξαναφεύγεις, εντάξει. Ναι λέει, ναι. Μην πιάσει, δεν μας αγχώνει κανείς. Λοιπόν, επειδή είσαι ανέξυπνος. Θα βάλουμε ένα ακόμα στοιχείο σου βοήθο. Εντάξει, τώρα που το κάνεις με λίγο κουτσό. Εντάξει, δεν έχει διαφορά με το περπάρι, σε βλέπω. Θα πας κουτσέροντας μέχρι εκεί, θα πεις αυτά που να πεις και θα ξαναγυρίσεις. Οκ, το κατάλαβες? Ναι, μου λέει. Κατάλαβες ή όχι? Γεια σας. Πάμε. Δεν το καταλαβαίνεις. Δεν πειράζει. Μπορείς να βοηθάς. Καλά, πρώτα μας. Όπως σήμερα. Λοιπόν, πολύ βοηθώ. Ακούστε ποιο είναι το σχέδιο τώρα. Βάσο, εσύ είσαι μια παντρεμένη γυναίκα. Με το Σταύρο. Ωραία. Θα είσαι παντρεμένος, αυτό που είναι πιο ωραίο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτός ο Λεωνίδας λείπει στη δουλειά. Εντάξει, και εσύ έχεις φέρει το Σταύρο στο σπίτι. Ξέρεις, έχεις αρχίσει τα ερωτικά παιχνιδάκια. Έλα να σου πω τι θα κάνεις. Ξέρεις. Λοιπόν, έχεις πάρει και λουλούδια για την καλή σου. Ερωτευμένο, ναι, αυτή είναι αγάπη, αυτή είναι και ωραία γυναίκα. Λοιπόν, από πακιστανό μου, φανάρια 5 ευρώ. Έρχεσαι λοιπόν στην πόρτα, χτυπάς 3 φορές. Δεν μπαίνεις απάντηση, λες κάτι παίζει εδώ. Μπαίνεις μέσα και τους πιάνεις τα πράσα, τρελαίνεσαι. Πετάς τα λουλούδια, τραβάς ένα περίπτωμα που βρέθηκε τυχαία πάνω, σου λες και διάφορα δικά σου σχεδιάσεις, πυροβολείς το Σταύρο. Δεν πρόκειται να κουνηθεί. Για να μην το πετύχεις, οπότε το έχει σίγουρο το σημάδι. Λοιπόν, Σταύρο με το που δώσεις πέρας,
πας, παραπέμπει τα τζαλίδες, πέφτει στο κέντρο για να σε βλέπουν όλοι, εντάξει. Μόλις δεις τι έγινε, τρελαίνεσαι, δεν το πιστεύω αυτό. Πας από πάνω του, την πιάσεις, σε κλαις, τρελείς και μόλις καταλάβεις τι είναι νεκρός, δες ένα μπουκαλάκι χάπια, τα πίνεις και αυτοκτονείς και τελειώνει η ιστορία. Εντάξει, κλασική ιστορία αγάπη, καταλάβαμε. Καλά, από σένα δεν περίμενα να είσαι φίλος του Γιάννη. Τίποτα, προπονείς και το πέτω. Δεν βλέπεις το... Πού να πας. Όχι, να σου πειρείς και εσύ. Όχι ρε, αλλά θα σου σιγά. Αυτό το κάνω Γιάννη, που δεν κόβει τώρα. Είμαστε έτοιμοι. Τα λέω εγώ 5-4-3-2-1 action. Ξεκινάει δράση. Στο σπίτι, το δικό σου. Εντάξει. Λοιπόν, ψιλοπαραμουτάκι, όλο και τέτοια, εντάξει. Θα σου κάνω εγώ νόημα, Λεωνίδα, πότε θα ξεκινήσει την άρχιση. Το έχουμε. Πάμε, πάω κάτω να σας δω. 5, 4, 3, 2, 1, action. Πού πάτε, ρο. Κάνετε καταλάβεις, θα σου κάνω νόημα εγώ σου λέω. Εσείς είστε εδώ στην κρεβατοκάμαρα, πού πάτε στο σπίτι μπορείτε. Τι να πείτε, δεν θα τα πείτε όλα. Θα πάμε για παρακάτω, έχουμε ολόκληρη παράσταση. Λοιπόν, κεράκι, ψιλοπαραμουτάκι, και το έλεγα. Μόνος έχεις έρθει με τα γόρια σου. Μόνος, πώς το έλεγα. Άπτυσε με οφείλει να δεν σου ξαναδείξει τέτοια γυναίκα. Πες οι βαριές θα σηκώσεις τα χέρια τώρα. Όχι τα στίβα σου, πιάσεις τα κεράκια, δεν το βλέπουν. Πάμε! Πάμε! Δυνατά να πούμε έτσι. Ναι, δυνατά. Τώρα που λέει το Λεωνίδα στην ευκαιρία. Τι πρέπει, δεν προχωρήσει το θέμα. Να σου πω, δεν πρέπει να ξαναπάει με γυναίκα. Αν κάνεις μακριά, δεν σου πάει την κοινωνία μου κάνω. Σε αγκαλιάζει η γυναίκα σου, γυναίκα σου, ναι, δεν πρέπει. Δεν κακό ρε, εντάξει, για κάθε πράγματα βαριά θα δεν κάνω. Πες το κεράκι, πες το κεράκι, πες το κεράκι, έχω νερό. Κάποιος έχει πάρει το καρπούζι. Στο σπίτι παντρεμένη γυναίκα και κάθεσαι έτσι. Όλος ο κερατάς έχει ξεροσταλιάσει. Περίμενε να μας... Πρέπει να δείτε φλέξτα με σήμερα την άκρα. Πάμε, έλα Σταύρο. Έλα ρε μεγάλε, δυνατά. Αυτό, πάμε δυνατά. Τι θα θέλει κομμάτι. Δεν ξέρω, δεν είναι τώρα πολύ και δεν μπορώ άλλο πια με αυτόν. Δεν το έχω χωρίσει να πει μαζί μου. Όχι, μα τι φτιάχνει τώρα, μιλάμε. Μιλάμε τέτοιοι διαλόγους, δεν έχω ακούσει. Δεν παίζεις. Πάμε, έλα, άντε να πει όλος. Δεν μπορώ να σας χωρίσω το μου. Είναι και το οικονομικό της μέση. Δεν γίνεται και πολιτικά. Ένα ξεκινήσω. Σε ποια δεν έχει συνέντευξη. Στον τραχάμε έλα από εδώ. Στον τραχάμε δηλαδή έχεις πάρει την πόρτα και μπαίνετε μέσα. Είστε αγόρατε άνθρωποι. Και πάρετε αγόρι μου. Δεν κάνει. Χαλαρά, δεν είπαμε, χαλαρά. Πού να σου κάνω τη ευκαιρία, εσένα που σε βλέπω. Άιντε. Πάμε, έλα, Λεωνίδα. Είναι πολύ δύσκολο. Κλείστε την πορταπάντζη. Θα τα κρύψει τα δουλειάκι μου. Πατσό, δεν την είναι δουλειά. Πατσό! Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Αναγία! Όλοι και να τα ψήνετε και να περνούν.
Έλα. Θέλετε να αφήσουμε ξεκλείδω ότι δεν ξέρεις πως αγγίγες. Πάμε. Έλα ρε Σταύρο, έλα βρούμε τελευταία φορά έτσι. Αυτό. Ούτε και εγώ δεν θέλω να κλείσω αυτή την κατάσταση. Θέλω να το πορείς αυτό. Άλλος αυτός. Έλα ρε, κοίτα χαρά και ρωτάς. Τι κάνει για μόρο, τι κάνει. Βάσο, Βάσο. Παναγία μου, ο Λεωνίδας. Τίποτα, είναι νομικό. Βλες κάμερα. Αλήθεια λέω. Πολύ ωραία, πραγματικά. Έρχεσαι στη θέση, ναι, ναι, το χέρι. Ας πω, το χεράκι μου είναι κοντά, γιατί βλέπω την πλάστη εκεί πέρα. Πάμε, τα χάπια. Συγχαρητήρια, Βασιλιά, και ο Πασμανάκος, θυμάσαι! Καλά, πάρεις την εμπειρία. Το ξανακάνουμε, γιατί όχι, δεν έχει κόσμο. Δεν σε βοήθησε η παρτενέα σου, αλλά είσαι πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή, όντως. Λοιπόν, θα πάρεις ένα μπουζάκι αναπνευστικό με διάφορα σλόγγαν δικά μου, θα βγάλεις το μικροφωνάκι και θα πες στη θέση, εντάξει. Θα δεις και την πρώτη παράσταση. Σταύρο. Καλέ, ό,τι και να πω είναι λίγο. Και Βιτάλης είναι πολύ καλός. Πέρας καλά, άσε ξύλο από μη γρήγορα. Ένα χειροκρότημα στο Σταύρο το κρατώ. Ζάκι μικροφωνάκι και αυτά στο τέλος. Λεωνίδα. Λεωνίδα, αλήθεια πες μου τώρα, είναι η πρώτη φορά που ανεβαίνεις στη σκηνή θεάτρου και τελευταία στο τέλος. Μην το ξενάει